Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Γιάννης. Θα κάνουμε ένα ακόμα βιντεάκι, αυτή τη φορά στα ελληνικά, για το πώς περνάμε τα ελληνικά γήπεδα στο CP Football Life 24. Ωραία, πρώτα απ' όλα πρέπει να έρθετε εδώ πέρα σε αυτό το site. Είναι από το GRE Football Ultimate Greek and Cyprus Patch για το PC. Θα πάτε κάτω. Θα αφήσω και link στο βίντεο για το συγκεκριμένο site. Θα έρθετε κάτω και θα βρείτε εδώ πέρα αυτά τα τρία αρχεία για τα γήπεδα. Πρέπει να κατεβάσετε και τα τρία για να τα κάνετε από συμπίεση. Δεν ξέρω άμα μπορείτε να το κάνετε και από συμπίεση και χωρίς να έχετε κατεβάσει και τα τρία τα αρχεία, αλλά υπάρχει πιθανότητα να μην ανοίγουν ή να μην δουλέψει σωστά έτσι και το κάνατε, οπότε εγώ τα είχα κατεβάσει και τα τρία τα αρχεία. Θα πατήσετε λήψη εδώ πάνω. Είναι 8 και 5 ακόμα κάτι γίγα αν θυμάμαι. Θα κάνετε να γίνει λήψη ούτως ή άλλως και θα αρχίσει να κατεβαίνει. Ωραία, δεν το κατεβάζω, το είχα κατεβάσει, τα έχω διαγράψει, δεν με ενδιαφέρουν πλέον, έχω κρατημένα αυτά που θέλω. Οπότε έρχεστε εδώ, κατεβάζετε και αυτό, κατεβάζετε και αυτό, κατεβάζετε και το τρίτο και στη συνέχεια τα κάνατε αποσυμπίεση. Μόλις τελειώσετε με την αποσυμπίεση, έρχεστε στο site του CP Football και αυτό θα το αφήσω στην περιγραφή κάτω. Και θέλετε με το που έρθετε στο site του CP Football να πάτε στην καρτέλα που λέει CP Football Live και στο Data References. Εδώ πέρα θα βρούμε τους αριθμούς που έχει κάθε ομάδα. Θα πάτε εδώ που λέει European Clubs. Ωραία, και βλέπετε, όπως βλέπετε, έχει τη Super League, την τουρκική, 130 για την Γαλατασαράι. Αυτά είναι που μας ενδιαφέρουν, αλλά για την ελληνική λίγα. Εδώ είναι η Super League, 133 Ολυμπιακός, 198 Παναθηναϊκός και πάει λέγοντας. Ωραία. Τώρα, πάτε εκεί που έχετε κάνει εγκατάσταση το CP Football Life. Ωραία, είμαστε εδώ πέρα. Για μένα είναι εδώ. Πάτε στο Cider Addons. Πάτε στο Content. Μέχρι εδώ τους φακέλους τους έχει. Δεν θυμάμαι άμα είχε Stadiums από μόνο του όταν έγινε εγκατάσταση στο CP Football Life, γιατί μετά έβαλα πάρα πολλά στάδια μέσα. Οπότε, αν δεν έχει φάκελο Stadiums, δημιουργήστε τον μέσα στο content. Και εδώ πέρα τώρα θα βάλετε όλα τα γήπεδα που κάνατε extract που σας ενδιαφέρουν. Δηλαδή του Ολυμπιακού, του Παναθηναϊκού, της ΣΑΚ, του ΠΑΚ, του Άρη, του Αστέρα, του Όφη, του Βόλου, του Πανετολικού, του ΠΑΣ, του Ατρόμητου, από τα Γιάννενα, Πανσεραϊκός και Κηφισιάς που έβαλα τα γήπεδα είχαν πρόβλημα. Έδειχνε το χορτάρι ότι ήταν πολύ μπλε, ρε παιδί μου, δεν ξέρω, είχαν κάποιο πρόβλημα, δεν ασχολήθηκα περιττέρω, δεν με πειράζει κιόλας για δύο ομάδες τώρα, άμα δεν έχουν τα γήπεδα. Οπότε τα ξαναέβγαλα, μόλις είδα ότι ήταν προβληματικά. Δεν χρειάζεται να τα κάνετε εγκατάσταση, άμα θέλετε δοκιμάστε το κι εσείς μόνοι σας, ό,τι πιστεύετε. Λοιπόν, με το που κάνετε extract, πηγαίνετε μέσα στους φακέλους και βρίσκετε τα γήπεδα που θέλετε. Τα παίρνετε και τα κάνετε αντιγραφή επικόλυση όπως είναι εδώ μέσα. Όλα τα γήπεδα που θέλετε. Με το που γίνει η αντιγραφή επικόλυση των γηπέδων, ανοίγετε το Map Teams Addons Stadiums. Και το Map Teams. Ωραία. Εδώ πέρα από ό,τι βλέπετε έχω εγώ πάρα πολλά στάδια. Έχω και από Βέλγιο, έχω και από Πορτογαλία, και από Ολλανδία, Τουρκία, Ρωσία, Γαλλία, Αγγλία, Γερμανία, Ιταλία, Σκωτία, Ισπανία. Και στο τέλος έβαλα της Ελλάδας. Εσείς λογικά δεν θα τα έχετε όλα τα υπόλοιπα γήπεδα, άμα δεν τα κατεβάσατε από το site του CP Football. Να σας δείξω και μισό λεπτό πώς τα κατεβάζετε και από το CP Football τα γήπεδα αυτά.
Εδώ στα Άντωνς έχει τα στάντιουμ. Και εξηγούν και οι άνθρωποι πώς να βάλετε τα γήπεδα μόνοι σας εδώ πέρα. Έχει της Αγγλίας, της Σκωτίας, Ιταλίας, Ισπανίας, Γαλλίας, Γερμανίας, Ρωσίας, Τουρκίας, Βέλγιου, Πορτογαλίας, Ολλανδίας. Άμα θέλετε να βάλετε και αυτά, μπορείτε να το κάνετε πολύ εύκολα. Λοιπόν, ας ανοίξουμε λίγο αυτό. Εδώ πέρα τώρα. Θα δημιουργήσετε, θα γράψετε αυτό εδώ πάνω, όπως είναι ακριβώς, γκρις. Ωραία. 12-12, κόμμα. Αφήνετε τα κενά όπως πρέπει, ακριβώς αυτά τα κενά που έχει εδώ. 009 δηλώνετε το στάδιο. Τούμπα Stadium, κόμμα, κενό μετά το κόμμα. Έχει ένα κενό εδώ πέρα, άμα το βλέπετε. Πρέπει να το αφήσετε οπωσδήποτε αυτό το κενό. Σε όλα τα ονόματα, όπως βλέπετε και εδώ, Γεώργιος Καραϊσκάκης, κενό, Γεώργιος Καραϊσκάκης. Μετά πάλι εδώ κενά. Για ένα στάδιουμ, κόμμα, κενό, για ένα στάδιουμ ξανά. Τα ονόματα που έχω εδώ μέσα είναι ακριβώς όπως τα ονόματα που είναι και οι φάκελοι που έχω κάνει αντιγραφή και επικόλυση μέσα στα στάδιουμς. Ωραία. Γεώργιος Καραϊσκάκης, βλέπετε. Γεώργιος Καραϊσκάκης, ακριβώς όπως είναι το όνομα του φακέλου, πρέπει να είναι και τα ονόματα εδώ. Και μετά κάποια κενά, Ολυμπιακός. Και αυτό, έτσι περνάτε την κάθε ομάδα. Δείτε πόσα έχω εγώ περασμένα. Κάντε το ακριβώς το ίδιο, με αυτούς τους αριθμούς στις ίδιες ομάδες, για να μην έχετε κάποιο πρόβλημα. Το ίδιο θα κάνετε και εδώ. Όπως βλέπετε και εδώ έχω πάλι Αγγλίες, Ιταλίες, Ισπανίες. Εσείς λογικά δεν τα έχετε άμα δεν βάλατε τα στάδια των άλλων ομάδων. Αλλά πρέπει να είναι πάνω από τα pre-installed stadiums, όπως και εδώ, τα ελληνικά που θα βάλετε. Και αν δεν έχετε κάποια άλλα αρχικά, ξεκινάτε Αντών Stadiums, βλέπετε εδώ πέρα 1-2 Enter, μετά από εκεί και βάζετε το ελληνικό το όνομα και μετά συνεχίζετε με τα γήπεδα. Αλλά θα βλέπετε και τα κενά είναι σημαντικά. Μετά από τα Αντών Stadiums έχει πάλι ένα κενό εδώ όπως βλέπετε και μετά έχει αυτό το pre-install stadiums. Από εδώ κάτω. Τι άλλο, εφόσον τα περάσετε στο notepad όλα αυτά, και στο ένα και στο άλλο, είναι ακριβώς τα ίδια, δεν αλλάζει κάτι. Έτσι μπορείτε να τα περάσετε στο ένα και μετά να τα πάρετε όλα μαζί και να τα κάνετε αντιγραφή επικόλυση και στο άλλο το notepad. Τα κλείνετε και τα κάνετε αποθήκευση. Εγώ κάνω don't save γιατί δεν θέλω να αλλάξω κάτι, δεν ξέρω τι άλλαξα τώρα κατά λάθος εκεί. Με το που το κάνετε αυτό, παιδιά μου, τελείωσε. Είστε έτοιμοι. Ωραία, τώρα άμα πάλι κάτι δεν σας τρέξει, γιατί κάποιοι προσπαθήσατε μέσω του βίντεο που έκανα στα αγγλικά να το κάνατε και δεν μπορέσατε, δεν καταφέρετε, αφήστε ένα σχόλιο από κάτω και να δούμε να σας βοηθήσω μέσω... Πώς το λένε, έλα μωρέ. Δεν το ξέχασα τώρα. Ένα πρόγραμμα τέλος πάντων που μπορώ να σας διαχειριστώ τον υπολογιστή σας από μακριά, να σας βοηθήσω και να το διαχειριστώ εγώ. Να το κάνω εγώ, γιατί μπορεί να νομίζετε ότι δεν κάνετε κάποιο λάθος, αλλά σίγουρα κάνετε κάποιο λάθος για να μην περνάνε τα γήπεδα και να μην παίζουν σωστά. Αυτή είναι η διαδικασία, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Καλή επιτυχία
και κάντε κανένα like, κανένα subscribe. Δεν χαλάσει ο κόσμος. Φιλιά, τα λέμε στο γήπεδο.